ονομάζομαι Ζώτος Παύλος και σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω τη διπλωματική μου εργασία με τίτλο Automated Prompt Engineering Solution Based on the Target Context. Στόχος αυτής της εργασίας είναι η ανάπτυξη ενός αυτοματοποιημένου μηχανισμού παραγωγής prompt, ο οποίος θα χρησιμοποιεί τις τεχνικές prompting για να επαναδημιουργεί και να επανασυνθέτει δομικά και συντακτικά την ερώτηση που έλαβε από τον χρήστη. Η γενική δομή και αρχιτεκτονική του πράκτορα είναι αυτή που φαίνεται στο διάγραμμα. Αρχικά ο πράκτορας δέχεται την είσοδο του χρήστη, έπειτα περνάμε στο στάδιο της ανάλυσης του input και την επιλογή της τεχνικής prompting, η οποία γίνεται στα πλαίσια της εργασίας, έχει αναπτυχθεί με τρεις διαφορετικούς τρόπους: τη Logistic Regression συν TF-IDF, τη μέθοδο BERT, καθώς επίσης και την κύρια μέθοδο της εργασίας που αποτελεί την εκπαίδευση με επαναλαμβανόμενη μηχανική μάθηση σε συνδυασμό με τη βιβλιοθήκη FES και τον αλγόριθμο αναζήτησής της. Στο τρίτο στάδιο, ο πράκτορας, αφού έχει επιλέξει την τεχνική, ενημερώνει το χρήστη γι' αυτό και στέλνει το ανανεωμένο και επανεπεξεργασμένο prompt. Στο τελικό στάδιο, ο πράκτορας δίνει τη δυνατότητα στο χρήστη να αξιολογήσει το prompt το οποίο έφτιαξε. Η διαδικασία της αξιολόγησης για την μέθοδο του Logistic Regression και του BERT δεν σημαίνει απολύτως τίποτα πρακτικά, πέρα από το ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν στατιστικό στοιχείο για τη βελτίωση του μοντέλου αργότερα. Ωστόσο, όπως είναι αναμενόμενο για την μέθοδο της επαναλαμβανόμενης μηχανικής μάθησης, η λήψη της αξιολόγησης από το χρήστη παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, και αυτό συμβαίνει γιατί σε αυτή την τεχνική, σε αυτή τη μέθοδο υλοποίησης, η αναζήτηση της επιλεγμένης τεχνικής, της τεχνικής που θα επιλεχθεί τελικά, γίνεται με μια διαδικασία αναζήτησης μέσα από ένα σύνολο λέξεων, οι οποίες αντιστοιχούν σε μια τεχνική prompting και οι οποίες κατέχουν ένα βάρος. Το βάρος αυτό ισοδυναμεί με τις φορές που αυτές οι λέξεις μπορεί να συναντηθούν σε μια πρόταση που αντιστοιχεί σε μια συγκεκριμένη τεχνική. Τα βάρη αυτά προήλθαν από μια διαδικασία προσομοίωσης εκπαίδευσης με ένα σύνολο δεδομένων διαφόρων ερωτήσεων που αντιστοιχούσαν σε κάποιες τεχνικές, και η λειτουργία της αξιολόγησης, όταν αυτή είναι θετική, ουσιαστικά συμβάλλει στο να προσθεθούν οι λέξεις της εισόδου του χρήστη εκείνη τη δεδομένη χρονική στιγμή μέσα στο σύνολο των λέξεων που αφορούν την τεχνική που επιλέχθηκε. Έτσι, αν αυτές οι λέξεις υπάρχουν, τότε το βάρος θα αυξηθεί κατά τον αριθμό που αυτές οι λέξεις βρέθηκαν μέσα στην είσοδο του χρήστη. Αν δεν υπάρχουν, τότε προστίθονται μέσα και αρχικοποιείται το βάρος τους. Σε αυτό το σημείο αξίζει να αναφέρουμε κάποια πράγματα για τη μέθοδο meta-prompting, η οποία είναι μια πρακτική σχεδίασης prompt, η οποία έχει ως στόχο να καθοδηγήσει, να παρέχει τις απαραίτητες οδηγίες μέσα στο prompt, ώστε το LLM να δημιουργήσει μόνο του το σωστό prompt το οποίο πρέπει να λάβει υπόψη. Αυτό το επιτρέπει πιο δομημένες, πιο προσαρμόσιμες επιλογές, καθώς επίσης και τη δυνατότητα για αυτοματοποιημένες αλληλεπιδράσεις με τα LLM, όπως και στη συγκεκριμένη περίπτωση. Με τα παραπάνω βελτιώνεται η συνέπεια μεταξύ των prompts, μειώνεται η συμμετοχή του ανθρώπινου παράγοντα, ενώ τα παραπάνω το επιτρέπουν να διεκπεραιώνει και πιο πολύπλοκες εργασίες. Το meta-prompting είναι μια πρακτική η οποία χρησιμοποιείται ευρέως στο AI Prompt Engineering τομέα, καθώς επίσης και στην ανάπτυξη εργαλείων, καθώς και σε self-improving συστήματα. Αφού έχουμε εξηγήσει κάποια πράγματα για τον αυτοματοποιημένο μηχανισμό παραγωγής prompt που έχει υλοποιηθεί,
ας πάμε να δούμε κάποια παραδείγματα στην πράξη. Αρχικά δεν υπάρχει κάποια υλοποίηση για κάποιο user interface στα πλαίσια της εργασίας, ενώ ο πράκτορας είναι συνδεδεμένος με το API του LLM του Gemini. Αρχικά θα δώσω μία ερώτηση στο χρήστη, στο πράκτορα, όπου θα του ζητάω να μου λύσει ένα μαθηματικό πρόβλημα. Το στέλνω και αυτή τη στιγμή πραγματοποιείται η ανάλυση του prompt, της εισόδου που έδωσα, για το ποια θα είναι η κατάλληλη τεχνική που θα επιλεχθεί τελικά. Η κατάλληλη τεχνική που επέλεξε ο πράκτορας είναι η Chain of Thought, και πράγματι η τεχνική αυτή προτείνεται για περιπτώσεις στις οποίες θέλουμε τα βήματα να είναι διακριτά και ξεχωριστά. Γι' αυτό, όπως βλέπετε και στη συνέχεια του prompt, το template που επιλέχθηκε για την υλοποίηση αυτής της τεχνικής είναι να ζητήσει από το LLM να σπάσει το πρόβλημα σε μια λογική διαδικασία που να αποτελείται από διάφορα βήματα. Step 1, Step 2, όπως βλέπουμε, και στο τέλος να μας παράγει την τελική ερώτηση. Όπως βλέπουμε, η απάντηση του LLM ακολουθεί πλήρως την δομή που έχει δώσει ο πράκτορας και έχουμε στο τέλος το αναμενόμενο αποτέλεσμα. Ας δούμε ακόμα ένα παράδειγμα, αυτή τη φορά με με ένα πιο γενικό prompt. Θα ζητήσω από το πράκτορα να μου παρέχει, από το LLM, να μου παρέχει κάποιες εξηγήσεις, κάποιες πληροφορίες σχετικά με το AI. Ακολουθεί η διαδικασία για την αναζήτηση της σωστής τεχνικής. Επίσης, αξίζει να αναφέρουμε ότι αυτή τη στιγμή ο πράκτορας λειτουργεί με το μοντέλο της επαναλαμβανόμενης μάθησης συν τον αλγόριθμο, την βιβλιοθήκη FES. Η επιλεγμένη τεχνική είναι αυτή του role prompting. Είναι μια πολύ δικαιολογημένη επιλογή, καθώς ζητήσαμε από το LLM κάποιες γενικές πληροφορίες πάνω σε ένα συγκεκριμένο τομέα. Οπότε ο πράκτορας αντιλαμβάνεται την ερώτηση και ζητάει από το LLM να γίνει ένας ειδικός πάνω στο δοσμένο πεδίο και να μας αναλύσει το αντικείμενο της ερώτησης σε 3 βήματα. Στην αναγνώριση του προβλήματος, στο να εξηγήσει κάποια βασική γνώση και να δώσει μια τελική απάντηση ή μια πρόταση πάνω στο θέμα το οποίο ζητήσαμε να μας δώσει κάποιες εξηγήσεις. Όπως βλέπουμε, η δομή που απαντάει το LLM είναι ακριβώς αυτή που θέλουμε, αυτή που ζήτησε ο πράκτορας, παρέχοντας επαρκείς πληροφορίες και σε μια πολύ κατατοπιστική δομή. Επιστρέφοντας στην παρουσίαση, ας σχολιάσουμε κάποια πλεονεκτήματα του πράκτορα, το οποίο είναι ότι μπορεί να παράγει, όπως είδαμε, πολύ καλά δομημένα και κατανοητά prompts. Επίσης, τα αφηρημένα template που χρησιμοποιεί μπορούν να προσαρμοστούν σε πολλές διαφορετικές ερωτήσεις και προβλήματα, άρα να καλύψουν μεγαλύτερο εύρος προβλημάτων.
καταλήγουμε σε πλήρες απαντήσεις από τα LLMs με καθαρή και διακριτή δομή, όπως ακριβώς τη ζητάει ο πράκτορας. Επίσης, εισάγεται η λογική των τεχνικών prompting μέσα στα δοσμένα templates, το οποίο προσδίδει επιπλέον αξία στο prompt. Παρέχει σχετικά γρήγορα τα ανανεωμένα prompts, χωρίς να υπάρχει κάποια ιδιαίτερη καθυστέρηση, αισθητή καθυστέρηση. Ενώ επίσης ένα ακόμα θετικό που μπορεί να προκύψει είναι ότι ο χρήστης μπορεί να μάθει μέσα από αυτή την αλληλεπίδραση με τον πράκτορα και να μάθει αρχές του prompt design και engineering και να μπορεί να έχει μια καλύτερη κατανόηση τόσο για την αλληλεπίδρασή του με LLM, όσο ακόμα και για την κατανόησή του σε άλλα AI tools, AI εργαλεία στο σύνολο. Τέλος, ας παρουσιάσουμε κάποια αρνητικά, τα οποία μπορούν να συνδεθούν και με κάποιες μελλοντικές επεκτάσεις που μπορούν να γίνουν για αυτή την υλοποίηση. Ο πράκτορας παρέχει μόνο ένα template για κάθε prompt τεχνική. Αυτό θα μπορούσε, αυτό είναι ένας παράγοντας που ίσως περιορίζει τον πράκτορα σε κάποια θέματα και ίσως μία δυνατότητα επιλογής ανάμεσα από πολλαπλά templates, χωρίς αυτά να ξεφεύγουν σε αριθμό, να βοηθούσε στην παραγωγή καλύτερων prompts. Επίσης, οι αποφάσεις των τελικών τεχνικών βασίζονται σε ένα μεγάλο και γενικό dataset από keywords και το βάρον κάθε keyword, το οποίο μπορεί να καταλήξει σε ανακρίβειες. Η επίλυση αυτού του προβλήματος θα μπορούσε να είναι η ανάπτυξη ενός συστήματος αξιολόγησης, ώστε για το ποια keywords είναι τα πιο αξιόλογα για να αντιστοιχούν σε μια τεχνική και τα υπόλοιπα να αφαιρούνται. Με αυτόν τον τρόπο μειώνεται και το πεδίο αναζήτηση από τους αλγορίθμους, αλλά και αυξάνεται και η ποιότητα και βελτιώνεται η ποιότητα του ίδιου του dataset. Τέλος, στην υλοποίηση αυτή λείπει ένα user interface που το κάνει πιο δύσκολο να κατανοήσει κάποιος τι ακριβώς γίνεται και πάντα η δημιουργία ενός user-friendly interface είναι καλύτερη και πιο προσιτή για τον χρήστη από μια απλή κονσόλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας και σας εύχομαι καλή συνέχεια.